υπάρχει καλύτερος τρόπος και τον έχουμε. Στο δικτυακό μάρκετινγκ, όπως το γνωρίζουμε μέχρι σήμερα, πολλοί προσπαθούν, αλλά λίγοι έχουν πραγματικά μηνιαίο και σταθερό εισόδημα. Για πρώτη φορά στην ιστορία των άμεσων πωλήσεων στην Ελλάδα, δημιουργήσαμε τόσο ισχυρά εργαλεία ανάπτυξης. Όπως κάθε επιχειρηματική δραστηριότητα έχει μυστικά, έτσι και το MLM. Το πολυεπίπεδο μάρκετινγκ στη χώρα μας αλλάζει επιτέλους σελίδα. Δεσμευόμαστε μόνο για τη δικιά σου επιτυχία. Ο κόσμος φοβάται ότι θα πάρει τις λάθος αποφάσεις. Μας τρομάζει το άγνωστο ή ότι δεν έχουμε τις ικανότητες. Γιατί συνήθως δεν συνεργαζόμαστε με τους κατάλληλους ανθρώπους. Υπάρχει καλύτερος τρόπος και τον έχουμε. Από την DXN, πρώτη και μεγαλύτερη εταιρεία οργανοδρέματος στον κόσμο, για πρώτη φορά στο δικτυακό μάρκετινγκ, το μεγαλύτερο μπόνους που έχει δοθεί ποτέ σε παγκόσμιο επίπεδο. Αλλά το βασικότερο, σας αποκαλύπτουμε ένα πρωτοποριακό τρόπο για την οικονομική σας ανεξαρτησία σε 30 μέρες. Για αυτό που λέμε, δεσμευόμαστε. Μπες σε δράση τώρα. Ενημερώσου και ξεκίνα σήμερα με την κορυφαία ομάδα στην Ελλάδα, έχοντας σύμμαχο την κορυφαία εταιρεία διατροφικών στη χώρα μας. Απλά, ξεκάθαρα, υπεύθυνα. Επικοινώνησε τώρα μαζί μας στα στοιχεία που θα δεις κάτω από το βίντεο. Με την ευγενική υποστήριξη της διαφημιστικής Χανιωτάκης Euro3.gr, παρέχοντας μοναδικά στο είδος τους εργαλεία ανάπτυξης.